Παιδιά, και σε αυτό το βίντεο θα πάμε Silver 3 το J Young για να πάρουμε την Κάζε. Ωραία, πάμε. Παίζω με τον Brawl Costa 64, κάντε ένα sub στο κανάλι του, και με τον Brawl Άγγελο, κάντε και εκεί ένα sub στο κανάλι του. Ο Brawl Άγγελος, παιδιά, είχε κι άλλο ένα account με 1000 subs, αλλά το έχασε. Όχι, το έχασε, το έχει απλά άλλαξε κινητό και δεν μπορούσε να το βάλει. Και σε αυτό εδώ έχει 4 subscriber, κάντε το subscribe, να ανεβεί και αυτός. Κανονικά 1000 είχε. Οπότε κάντε το sub. Ωραία, πάμε. Παιδιά, όποιος θέλει 1v1 με έναν από εμάς τρεις, ή με μένα, ή με τον 8-bit, ή με τον Κακά, δηλαδή αυτός είναι ο Brawl Κώστας, ο Κακά είναι ο Brawl Άγγελος. Στείλτε τα ID σας στα comments να παίξουμε 1v1. Λοιπόν, λέτε. Την άλλη είναι. Nice. Φιλάρα. Πάμε εδώ σωστή. Ωραία. Nice δεύτερη. Για θα πάρω την Κάζε, και αν θέλετε ένα βίντεο που πάω rank max την Κάζε, γράψτε στα σχόλια και κάντε και ένα subscribe και ένα like. Ωραία, πάμε. Παιδιά, όποιος θέλει να μπει στην club όταν δεν έχει άτομα El Primo, να τους βοηθήσουμε να ανεβεί αυτή η club κύπαλα. Και παιδιά, γράψτε μου τώρα που είναι καλοκαίρι τι ιδέες για βίντεο θέλετε να κάνω. Brawl Stars όμως, βασικά ή Brawl Stars ή Fortnite, αλλά περισσότερο Brawl Stars. Ή και κανένα άλλο παιχνίδι, όποιος θέλει να δει, να μου γράψει. Πάμε κέντρο. Μην πεθάνει. Ωραία, χάλιασες κάτι ώρα, τώρα είμαι μόνος. Περιμένω να βγουνε. Έχουμε και βάλα του. Απλά τρέχουμε κάτω. Στην πλακή έκανε, χάσαμε. Πω. Δεν πειράζει. Περιμένουμε τώρα. Πάμε μόνοι μας, αφήστε τους.
Πάμε. Παιδιά, και βαθμολογήσουμε το Brawl το καινούριο αυτό που είχε χθες. Από το 1 στο 10. Εμένα είναι ένα 6 με 7. Δεν ξέρω, έχουν βγάλει και πολύ καλύτερα. Μαυλακία τώρα. Δεν πειράζει. Supercell, κάντα μποτάκια σου. Κοίτα. Κοίτα εδώ. Θα χάσουμε. Εντάξει, έστω μας έβαλε και με μποτάκια τώρα. Εδώ, πάλι καλά. Δείτε εδώ. Μου ήρθε super της Μάντι από όπου να είναι. Πες να μην θέλετε να φάει καν εμένα. Βασικά σιγά μην ήθελε, δεν με είδε καν. Το Dick θα ήθελε να φάει και πέτυχε εμένα. Πάμε να τους βοηθήσουμε. Να τη Μάντι. Πάμε σε αυτούς. Δεν έχω. Ωραία. Ωραία, ζήστο, ο δικός μας. Μη βαρέσει εμάς. Δείτε εδώ τώρα. Κάνει μια σούπερ και φύγει απέναντι. Πάμε, ένας να πεθάνει. Δεν μπορούσα να φάνε τον Dick, ρε. Πάμε. Οπα. Πω, μπήκε. Sorry, Κώστα. Δε. Γιατί σε είδα ότι είσαι μάτς. Αν θες βγες, πάνε, βασικά θα βγεις, πάνε ένα μάτς. Θα σου στείλω. Σε αυτό. Να πέσω από πέθανα. Δεν πειράζει. Τέσσερα, 3, 2. Ωραία, λίγο εδώ. Την μπήκε ο Edgar. Τι να τους κάνει ο Edgar και ο Leon. Τι να τους κάνουν αυτοί. Τώρα τρέχουμε πάνω η τζούλα μας. Τρέχουμε ακόμα πιο πάνω. Μας δίνει φάθος όλους. Ωραία, βγήκε εκεί. Καρλ, βάρα ρε. Τώρα και από τους άλλους. Ο ένας έχει πολλά cubes. Ναι, ο ένας έχει 18 cubes. Nice. Ωραία, πάμε λίγο, πέσαμε αυτή. 24 cubes έχει, δεν μπορούμε να το κάνουμε κάτι. 26 cubes. Παιδιά, είναι last game.
Πάμε last game. Παιδιά, έχω 74.500 κύπελα. Αν θέλετε βίντεο ανά 1000 παράδειγμα, μόλις πάω άλλα 500 κύπελα, να κάνω βίντεο που πάω 76.000 κύπελα. Θέλω πολύ να πάω 80 κάπου. Εντάξει, και μετά 90. Ναι. Κόλλησα. Δεν ξέρω αν σας φάνηκε σας στο βίντεο, πάντως στα μάτια μου κόλλησα. Αυτόν. Ωραία, παίρνει το κίτ. Πάει και αυτός. Ένα έτσι κι άλλος, πάει κι άλλος. Κάνε κάτι ρε Μπάζ. Ω παιδιά, ο καλύτερος Μπάζ. Πώς και το πέτυχε αυτό. Ωραία, το πήραμε κιόλας win. Το πήγαμε και silver 3. Ωραία παιδιά, πάμε να τα πάρουμε και παίρνουμε την case, επιτέλους. Ναι φίλε, επιτέλους, άντε μετά από τόσο καιρό. Ωραία παιδιά, και αν θέλετε να δείτε, δεν θα παίξω τώρα με την case. Αν θέλετε να δείτε βίντεο που παίζω με την case, κάντε ένα like, ένα subscribe και γράψτε comment. Και τα λέμε σε άλλο βίντεο guys. Bye.